Hi, I'm Stephen Axford, fungi photographer, and I'm in northern Greece. This is a dramatic landscape of limestone gorges, crystal clear mountain streams, and ancient monasteries defying gravity as they perch on sandstone monoliths. This region is also a hotspot for fungi. Unfortunately, we're here in a heat wave, so there are no mushrooms. But we have the opportunity to meet with a legend in the Greek mushroom network. George Constantinidis lives in Grevna, in the Western Macedonia region of Greece. It's famous for mammoths a long time ago, and now mushrooms, primarily because of George. His 9-to-5 job is as a primary school teacher, but when George is not in the classroom, he heads up the Greek Mushroom Society, studies mushrooms, writes books about mushrooms, helps to set up mushroom museums, runs a mushroom festival, and leads a rock band with Despina Clisiari, his partner in life, love, fungi and music. The band is called Money to Rock, which means mushrooms plus rock, of course. In truth, we don't know how he fits all this mushroom mania in, but we're about to find out. Πριν λοιπόν από 35 χρόνια δοκίμασα άγρια αυτοφύη μανιτάρια στο σπίτι της αδερφής μου, της μεγάλης, της Ελένης, και εντυπωσιάστηκα από την υπέροχη γεύση τους. Ωστόσο, επειδή κανείς δεν μου είχε μιλήσει για τα μανιτάρια μέχρι τότε και παρόλο που ζούσα στη φύση όλα τα καλοκαίρια βουσκώντας τα ζώα μας, πρόβατα και αγελάδες, ένιωσα μεγάλη έκπληξη που υπάρχει αυτό το προϊόν, αυτό το βιολογικό στοιχείο, το τόσο νόστιμο που εγώ δεν το γνωρίζω. Και ζήτησα από τον εξάδερφό μου που το έχει μαζέψει να πάμε κι εμείς μαζί του, να πάω μαζί του με το γιο μου που ήταν τότε μικρό παιδί, να δω αυτά επιτέλους στα μανιτάρια. Οπότε πήγαμε στα λιβάδια του χωριού μου, στην Γνίδη Γρεβενών, και εκεί βρήκα το πρώτο μου μανιτάρι που ονομάζεται τώρα, το έμαθα ποιο είναι, το Agaricus crocodilinus, το αγαρικό το κροκοδίλινο. Αυτό ήταν το πρώτο μανιτάρι που ήρθα σε επαφή ξέροντας ότι έχω μπροστά μου μανιτάρι, ενώ μέχρι τότε απλώς δεν τα παρατηρούσα. George, can you tell us why you first started to document the mushrooms? Αφού λοιπόν ένιωσα αυτή την έκπληξη για έναν υπέροχο κόσμο που δεν το γνώριζα, αποφάσισα στην αρχή να τα μάθω απλά για μένα. Να ξέρω ότι θα τα καταναλώνω με ασφάλεια, γιατί όλοι γνωρίζαμε ότι υπάρχουν και κάποια είδη που είναι θανατηφόρα. Έτσι λοιπόν άρχισα να μαζεύω ξενόγλωσση βιβλιογραφία και ελληνική, η οποία είχε ένα περιορισμένο εύρος, για να μάθω εγώ τα μανιτάρια. Το λόγο κάθισα και έγραψα 12 τεύχη, 12 τόμους, χειρόγραφους, και έβαζα φωτογραφίες από τα βιβλία που τα αγόραζα όλα εις διπλούν, για να κόβω από το ένα τις φωτογραφίες, να γράφω εγώ τα κείμενα στα ελληνικά, να βάζω τη φωτογραφία του, και έτσι μαζεύτηκαν 12 μικρά τεύχη, 12 μικροί τόμοι από μανιτάρια, πιστεύοντας ότι αυτό θα αφορά μόνο μένα. Όταν όμως κάποιοι φίλοι του δάσους, φίλοι της αναζήτησης, είδαν τη δουλειά μου, μου είπαν ότι ενδιαφέρονται και αυτοί και θα ήθελαν και αυτοί να έχουν τέτοια βιβλία. Και έτσι λοιπόν εκδόθηκε πριν από 30 χρόνια ακριβώς, αν θυμάμαι καλά, ένα βιβλιαράκι με 36 σελίδες από την τοπική αυτοδιοίκηση, από την Ομαρχία Γρεβενών. Ήταν το πρώτο βιβλίο, έστω και μικρό, που κυκλοφόρησε από μένα. Since then, George has written over 10 books on mushrooms in Greece, which is an invaluable resource for understanding fungi in this region. George, is this a good area for finding mushrooms? And what mushrooms do you find here? Η περιοχή μας είναι μια πολύ καλή περιοχή για τη βιοποικιλότητα των μανιταριών, γιατί βρίσκεται σε μια θέση στο χάρτη της Ελλάδας που είναι στη μέση ενός οικοσυστήματος που από εδώ και πάνω προς τα βόρεια είναι υπηρωτικό μεταβατικό και από εδώ και κάτω προς τα νότια, προς τη θάλασσα, είναι μεσογειακό. Άρα είμαστε σε μια ζώνη που μπορούμε να βρούμε μανιτάρια που καρποφορούν και στις δύο αυτές ζώνες, τόσο τα μεσογειακά είδη όσο και τα μεταβατικά υπηρωτικά.
Επιπλέον έχουμε αυξημένη υγρασία και βροχοπτώσεις σε όλη την περιοχή. Έχουμε δασικά οικοσυστήματα από δρύ, από οξιά, από πεύκο, από έλατο, που όπως ξέρουμε κάποια μανιτάρια σχηματίζουν μυκόριζα, συνεργασία δηλαδή με αυτά τα δέντρα, οπότε είναι ένας πραγματικά πλούσιος βιότοπος και για τα μανιτάρια. Στην περιοχή μας αυτά που έχουν μεγάλο ενδιαφέρον και αξία είναι κυρίως οι βολίτες, τα βασιλικά, τα μανιτάρια των βασιλιάδων, όπως είναι λαϊκή τους ονομασία και στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη. Είναι οι αμανίτες του Καίσαρα, οι αμανίτες οι καισαρικοί, είναι οι κανθαρίσκοι, οι μορχέλες και την τελευταία δεκαετία, 15ετία έκαναν πολύ δυναμικά την εμφάνιση τους και τα υπόγεια μανιτάρια, οι τρούφες, αφού όλα τα είδη που έχουν αξία από άποψη εδοδημότητας αλλά και εμπορικό ενδιαφέρον έχουν καταγραφεί τόσο στα Γρεβενά αλλά και σε πολλές άλλες περιοχές της Ελλάδας. What Greek mushrooms interest you the most? Η αλήθεια είναι ότι είναι μια δύσκολη ερώτηση αυτή για μένα, γιατί μ' αρέσουν και ενδιαφέρομαι για όλα τα μανιτάρια, θα έλεγα εξίσου. Κατά περιόδους όμως, την προηγούμενη δεκαετία ασχολήθηκα πολύ με τα υπόγεια μανιτάρια, με τις τρούφες, επειδή δεν είχαμε ασχοληθεί γενικά στην Ελλάδα με αυτές. Τα τελευταία χρόνια έχουν μπει στο πρόγραμμά μου περισσότερο οι μυξομύκητες, αλλά γενικά δεν μπορώ να υποτιμήσω το ενδιαφέρον για τα κορυφαία φαγώσιμα μανιτάρια, αλλά και για αυτά που καταγράψαμε για πρώτη φορά και είναι καινούργια είδη σε παγκόσμιο επίπεδο. Και τα έχουμε δώσει κάποια από αυτά και το όνομα χελένικα. Γκαουτιέρια χελένικα, μπάρσια χελένικα κτλ. Άρα πραγματικά ενδιαφέρομαι γενικά για όλα τα μανιτάρια και κατά περιόδους σε κάποιες ομάδες δίνω παραπάνω ενδιαφέρον. So can you tell us about your research into picking the Boletus mushrooms? Επειδή πριν από 10 χρόνια περίπου όλοι λέγαμε ότι ο σωστός τρόπος να μαζεύουμε τα μανιτάρια και ειδικά τους βολίτες που είναι πολύ δημοφιλείς σε όλη την Ελλάδα ήταν να τα κόβουμε στη βάση του ποδιού, διαβάσαμε μετά πληροφορίες σε ξένη βιβλιογραφία, σε ευρωπαϊκή βιβλιογραφία, ότι μάλλον είναι καλύτερα να τα πιάνουμε απαλά, να τα στριφογυρίζουμε και να τα αφαιρούμε, τους καρπούς δηλαδή, από το μικύλιο, το πλέγμα αυτό των υφών που είναι κάτω από το χώμα ή κάτω από τα φύλλα, στο ξύλο και δεν το βλέπουμε. Και αποφασίσαμε πριν από 10-15 περίπου χρόνια να κάνουμε μια παρατήρηση στο δάσος, στο πεδίο, με αυτά τα συγκεκριμένα μανιτάρια, με τους βολίτες. Και είδαμε ότι σε μια περιοχή όπου είχαμε μαζέψει 10 για παράδειγμα βολίτες κόβοντάς τους, όπως μέχρι τώρα ξέρουμε, και από την άλλη μεριά του μονοπατιού άλλους 10 που τους στριφογυρίσαμε και τους ξεριζώσαμε με τον καινούριο τρόπο, μετά από 2-3 μέρες που ξαναπήγαμε σε αυτές τις περιοχές, παρατηρήσαμε ότι σε αυτά που τα κόψαμε είχαν εμφανιστεί 1, 2, 3, ενώ σε αυτά που τα ξεριζώσαμε είχαν εμφανιστεί πολύ περισσότερα, κοντά και στα 10 σε κάποιες περιπτώσεις, σχεδόν όλα δηλαδή από αυτά που αφαιρέσαμε. Και έτσι, παρόλο που ξέρουμε ότι τα πειράματα χρειάζονται συνεχείς επαληθεύσεις και για πολύ χρόνο, έστω και προσωρινά βγάλαμε αυτή την επιβεβαίωση, αυτό το συμπέρασμα, τουλάχιστον στους βολίτες, αυτό φαίνεται να ισχύει. So are there any other areas that you're particularly interested in? Πραγματικά υπάρχουν πολλές διαστάσεις που έχει το αντικείμενο και η οπτική μας είναι πραγματικά πολυδιάστατη. Ξεκινάμε πάντα από το ενδιαφέρον για τα μανιτάρια, τους μύκητες, ως ένα πολύ ενδιαφέρον και εξέχον στοιχείο της βιοποικιλότητας. Από εκεί και πέρα όμως ξέρουμε όλοι, και αυτό έχει πολύ μεγάλη αξία και σημασία, είναι άριστης ποιότητας τροφή. Μπορούμε όμως, χρησιμοποιώντας ως πρώτη ύλη τα μανιτάρια, είτε τα άγρια αυτοφύη είτε αυτά της καλλιέργειας, να παράξουμε προϊόντα με βάση το μανιτάρι. Και εδώ στην Ελλάδα φαίνεται ότι πρωτοπορούμε. Αυτό μας το λένε οι ξένοι, οι Ευρωπαίοι, οι Αμερικανοί, ότι έχουμε κάνει μια πολύ μεγάλη ποικιλία από μανιτάρο προϊόντα. Ακόμα και γλυκό κουταλιού το κάναμε το μανιτάρι, λικέρ, με παγωτό, με λουκούμια, με παστέλια, με ζυμαρικά, με παραδοσιακές τροφές, με λαχανικά, σε σούπες. Και πουλούνται αυτά στην Ελλάδα αλλά και εξάγονται στο εξωτερικό. Επιπλέον μια άλλη σημαντική διάσταση είναι η σύνδεση αυτής της γνώσης και της ενασχόλησης με την κοινωνία ευρύτερα. Δηλαδή κάναμε συλλόγους, κάνουμε γιορτές μανιταριού σε όλη την Ελλάδα και μάλιστα εδώ στα Γρεβενά κάνουμε την πανελλήνια γιορτή μανιταριού κάθε καλοκαίρι τον Αύγουστο, που είναι η μεγαλύτερη γιορτή μανιταριού που γίνεται στο όλο τον πλανήτη, οργανωμένη από μανιταροφιλικούς συλλόγους,
τόσο από άποψη προσέλευσης επισκεπτών, μιλάμε για χιλιάδες επισκέπτες, πάνω από 15-20 στη διάρκεια του τετραημέρου, αλλά και λαούς που συνεργαζόμαστε με αφορμή το μανιτάρι, καθώς μας καλούν, τους καλούμε και ανταλλάσσουμε επισκέψεις εντός και εκτός Ελλάδας. There's huge international interest in mushrooms now, and it's grown tremendously in the last few years. Do you think there's any danger that we will over-harvest the mushrooms and cause them to decline? Ο κίνδυνος που μπορεί να διατρέξουν οι καρποφορίες των μανιταριών από τη συλλογή και ιδίως από την υπερσυλλογή είναι ένα ζήτημα που εξ αρχής μας απασχολούσε όλους και όλους τους συλλόγους στην Ελλάδα και υποθέτω σε όλο τον πλανήτη. Γι' αυτό και γίνονται και κάποιες εργασίες σε παγκόσμιο επίπεδο για να παρατηρήσουμε την επίδραση που έχει η συλλογή των μανιταριών στην περαιτέρω καρποφορία τους. Το αν αυτά δηλαδή θα συνεχίσουν να καρποφορούν με αμύωτους ρυθμούς και στο μέλλον. Τόσο από τις επιστημονικές έρευνες όσο και από την εμπειρία που έχω και εγώ και αυτή που έχω ακούσει από πολλούς ανθρώπους που ενδιαφερόμαστε για τα μανιτάρια και ξέροντας ότι το μυκήλιο, αυτό που παράγει τα μανιτάρια, είναι ουσιαστικά το σώμα του μανιταριού, μέσα σε εισαγωγικά θα μπορούσαμε να πούμε η μητέρα, η μανιταριά που παράγει τα μανιτάρια, και ότι τα μανιτάρια αυτά καθ' αυτά είναι τα καρποσώματα, οι καρποί, τα φρούτα που παράγει το μυκήλιο, μπορούμε να κάνουμε έναν παραλληλισμό και να πούμε ότι όπως ένα δέντρο, μια μυλιά δεν κινδυνεύει όταν εμείς συλλέγουμε τα μήλα της, έτσι και το μυκήλιο δεν κινδυνεύει το ίδιο όταν συλλέγουμε τους καρπούς της στα μανιτάρια. Άρα αυτό που απειλεί πραγματικά το μυκήλιο είναι η υποβάθμιση των οικοσυστημάτων ή ακόμα χειρότερα η καταστροφή τους. Δηλαδή η αποψήλωση ενός δάσους, η εκχέρσωση ενός λιβαδιού, η ρύπανση ενός οικοσυστήματος από δραστηριότητες αλόγιστες είναι αυτές που πραγματικά απειλούν το μυκήλιο. Ωστόσο, εμείς σε κάθε περίπτωση λέμε ότι η υπερβολή στη συλλογή, η υπερσυλλογή, δεν ταιριάζει σε έναν άνθρωπο που σέβεται αυτούς που του κληροδότησαν τα οικοσυστήματα, τους προηγούμενες γενιές και τους άλλους, τους επόμενους, αυτούς που ακόμα δεν γεννήθηκαν και περιμένουν από εμάς να τους παραδώσουμε ένα οικοσύστημα στην ίδια καλή κατάσταση, την ικανότητα για αειφορία, να ικανοποιεί δηλαδή τις ανάγκες όχι μόνο του ανθρώπου, αλλά όλων των οργανισμών που συνεργαζόμαστε και συμβιώνουμε πάνω στον ίδιο πλανήτη που είναι το κοινό μας οικοσύστημα, το κοινό μας σπίτι. You have quite a collection of mushrooms as well, I believe. Could you tell us about the collection? Τα δείγματα λοιπόν που συλλέγω για εξέταση, αφού τα φωτογραφίσω, μετρήσω τις διαστάσεις τους, πάρω τα οργανοληπτικά τους χαρακτηριστικά, μυρωδιά, γεύση, θα το φωτογραφίσω στο στερεοσκόπιο για να φανούν κάποια ιδιαίτερης διαγνωστικής αξίας μακροσκοπικά χαρακτηριστικά. Τα περισσότερα θα χρειαστεί να τα εξετάσω και στο μικροσκόπιο και κάποια από αυτά θα χρειαστεί να τα στείλω στους συνεργάτες του Γεωπονικού Πανεπιστημίου για μοριακή εξέταση, με τις μεθόδους του DNA δηλαδή. Οπότε μια πληθώρα δειγμάτων, μέχρι τώρα έχω καταγράψει συστηματικά πάνω από 15.500 είδη στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό, τα αποξηραίνω και τα αποθηκεύω όλα βάζοντάς του τον κωδικό αριθμό που αντιστοιχεί με τη φωτογραφία και με τη σελίδα που έχω στο ειδικό φύλλο μακροσκοπικής και μικροσκοπικής εξέτασης, ώστε να ξέρουμε ποιο δείγμα είναι ποιο. Τα περισσότερα από την Ελλάδα, η συντριπτική πλειοψηφία, αλλά και από Κύπρο, από Αλβανία, από Σερβία, από Βουλγαρία, από Γερμανία, από Αυστρία, από Ελβετία, από Φιλανδία και κάποια που μου στέλνουν και εκτός και από άλλες περιοχές που εγώ δεν τις έχω επισκεφτεί. Και κάθε φορά που κάποιοι εξειδικευμένοι επιστήμονες κάνουν εργασίες για κάποια γέννη, μονογραφίες συνήθως, βλέποντας τις δημοσιεύσεις που κάναμε, εγώ και οι συνεργάτες μου ως Σύλλογος Μανιταρόφιλο Ελλάδας, μας ζητούν δείγματα, τα έχουμε ταξινομημένα, τα ταχυδρομούμε, τα στέλνουμε και έτσι συμμετέχουμε και σε τέτοιου είδους έρευνες σε όλο τον κόσμο. So why are you so obsessed with mushrooms?
Η αλήθεια είναι ότι αυτοί που μας ξέρουν, εμένα και τους συνεργάτες μου, μας λένε ότι έχουμε πάθει μυκητίαση. Μία έννοια που έχει διτή σημασία και καλή, αφού ίαση σημαίνει θεραπεία, αλλά και η υπερβολή της που δείχνει και λίγο ότι φτάνουμε στα όρια της τρέλας. Η αλήθεια είναι όμως ότι υπάρχει πραγματικά δικαιολογία για όλο αυτό, γιατί εκτός από το τεράστιο ενδιαφέρον από άποψη ομορφιάς που έχει αυτός ο κόσμος, απίστευτος, πραγματικά θαυμαστός, τα μανιτάρια μας τρέφουν. Δεν ξεχνάμε ότι στην περιοχή μου και σε άλλες περιοχές αγροτικές της Ελλάδας, στη διάρκεια του μετά από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ή στον εμφύλιο που ακολούθησε, ο λαός μας κυριολεκτικά επιβίωσε καταναλώνοντας άγρια φτωχή μανιτάρια. Αλλά επιπλέον τα μανιτάρια μας διδάσκουν και την συμβίωση, τη συνεργασία. Αφού ξέρουμε ότι πολλά είδη συμβιώνουν με θάμνους, με δέντρα, με φυτά, ακόμα και με γρασίδια, προς αμοιβαίο όφελος. Άρα λοιπόν τα μανιτάρια μας ψυχαγωγούν, μας τρέφουν σωματικά και πνευματικά ψυχικά, αλλά και μας διδάσκουν να συνεργαζόμαστε, που θεωρώ ότι είναι το κορυφαίο για όλη την ανθρωπότητα. So a question I've got to ask everyone who's interested in mushrooms, what's your favourite mushroom? Θα μπορούσα να πω ότι οι μορχέλες είναι ένα αγαπημένο μου γένος, λόγω της ιδιαίτερης εμφάνισής τους. Δεν θυμίζουν τα κλασικά μανιτάρια τα αναμενόμενα, θυμίζουν περισσότερο η κεφαλή τους κυψέλη από μέλισσες ή σπόγκο, και επειδή είναι σπάνιες, καρποφορούν σχεδόν αποκλειστικά την άνοιξη και επειδή είναι περιζήτητες και πολύ νόστιμες. Θα έλεγα λοιπόν ότι οι μορχέλες μάλλον ξεχωρίζουν στα φαγώσιμα μανιτάρια, τουλάχιστον για μένα. Thank you, George. We are definitely kindred spirits in fungi. Και εγώ σε ευχαριστώ, Steve, που μας κάνετε την τιμή και ήρθατε εδώ, και εσύ και η Κάθριν, για αυτή την σπουδαία δουλειά που κάνετε, και σας εύχομαι καλή συνέχεια και καλή επιτυχία.